αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε αυτό το Σαββατοκύριακο, δηλαδή σε όλη την Ελλάδα να περάσουμε το μήνυμα της μεγάλης αναγκαιότητας, τα μέτρα αυτά τα οποία πήραμε στο τελευταίο Υπουργικό Συμβούλιο να γίνουν και πράξη, όλη αυτή η προσπάθεια έχει μια ξεχωριστή, θα τολμούσα να πω, ιστορική σημασία. Γιατί πια το στίχημα δεν είναι αν τα μέτρα θα περάσουν. Το στίχημα είναι αν η χώρα θα επιβιώσει. Και θέλω με όλη τη δύναμη της ψυχής μου να πω σε όλους τους συμπολίτες μας ότι πια αυτό το στίχημα μας ξεπερνά όλους. Πρέπει να πετύχουμε, γιατί αν αποτύχουμε θα αποτύχει η Ελλάδα. Και δεν έχουμε δικαίωμα την πατρίδα μας να την αφήσουμε ανυπεράσπιστη σε όλους αυτούς οι οποίοι χρησιμοποιούν την Ελλάδα προκειμένου να πλήξουν εκτός από την Ελλάδα και την Ευρωζώνη. Πού να φανταστώ εγώ όταν σπούδαζα επιστήμονας ότι θα γινόμουν μια πρίκα. Όλη η παιδεία έχει γίνει μια πρίκα. Τι τα θες, φίλε μου. Η ουσία είναι ότι αυτοί δεν είναι πατριώτες. Γι' αυτό λοιπόν έχει πολύ μεγάλη σημασία που ξεκινούμε αυτή την προσπάθεια. Θα τη συνεχίσουμε και εύχομαι να είναι ο Δημήτρης μαζί μας συνέχεια σε όλο το επόμενο δύσκολο χρονικό διάστημα. Είναι αποφάσεις που θα πληγώσουν πολλούς, θα στενοχωρήσουν, θα δημιουργήσουν προβλήματα. Είναι βέβαιο ότι θα φέρουν σε δύσκολη θέση τους οικονομικά ασθενέστερους. Ταυτόχρονα όμως είναι μέτρα και αναγκαία αλλά και δίκαια. Γιατί αυτό που μπορεί να δει οποιοσδήποτε δει τα μέτρα προσεκτικά είναι ότι παίρνουμε από τον καθένα αυτό που μπορεί να δώσει. Κλείνοντας λοιπόν πρέπει να σας πω ότι αυτή ουσιαστικά η προσπάθεια μιας νέας πορείας προς το λαό μπροστά στην κρισιμότερη ιστορική φάση της πατρίδας μας μετά τη μεταπολίτευση πρέπει όλοι να σταθούμε με αίσθημα ευθύνης. Να ξεχάσουν ορισμένοι τα παιχνίδια που προσπαθούν να παίξουν παίζοντας μικροκομματικά και προσπαθώντας να κερδίσουν λίγες ψήφους παραπάνω. Το στίχημα είναι μεγάλο, είναι ιστορικό. Κανένας από εμάς και πάνω από όλους ο Γιώργος ο Παπανδρέου δεν ήθελε να πάρει τέτοια μέτρα. Ας έρθει όμως οποιοσδήποτε να καταθέσει μια πλατφόρμα με διαφορετικά μέτρα για να δούμε αν πραγματικά υπάρχει άλλη λύση. Επειδή λοιπόν δυστυχώς δεν υπάρχει άλλη λύση. Γιώργος Παπανδρέου στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης 2009. Εμείς έχουμε πάρει θέση για την μη αλλαγή των ορίων ηλικίας. Γιώργος Παπανδρέου 2010. Γιώργος Παπανδρέου στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης 2009. Αν σήμερα παγώσουμε τους μισθούς, θα παγώσουμε την αγορά. Γιώργος Παπανδρέου 2010. Στο νέο που βλέπει τα χρόνια να περνάνε χωρίς να του δίνεται η δυνατότητα να φτιάξει τη ζωή του. Στο μισθωτό που ακούει έντρομος ότι η λύση για όλα τα προβλήματα της χώρας είναι να παγώσει ο μισθός του. 1, 2, 3. Αν σήμερα παγώσουμε τους μισθούς, θα παγώσουμε την αγορά. Αν αυξήσουμε τους φόρους στη μεσαία τάξη, θα μειώσουμε την αγοραστική της δύναμη. Θα βαθύνουμε την ύφεση, θα μειώσουμε τα έσοδα του κράτους και θα επέλθει ο φαύλος κύκλος της κατάρρευσης. 1, 2, 3. Γιατί λεφτά υπάρχουν. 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 Πρώτα απ' όλα θέλω να συγκρίνετε δύο διαφορετικές πολιτικές. Μία πολιτική μιλάει για πάγωμα συντάξεων και μισθών και η άλλη μιλάει για αυξήσεις πάνω από τον πληθωρισμό. Ανηφόρας θα υπάρχει η αισιοδοξία και η αγαλίαση του νικητή. Και σε μια τέτοια κατεύθυνση εμείς θέλουμε να καλώσουμε όλους τους πολίτες της Ελλάδας και βεβαίως και τους πολίτες της Αργολίδας.